Πείτε άμα το σκυλάκι μου είναι γλυκούλι, ναι ή όχι κάτω στα σχόλια. Και κάντε και ένα like άμα θέλετε ή ένα subscribe, άμα θέλετε. Δεν σας πιέζω, σαν τους άλλους. Είναι η γλυκούλη. Εγώ νομίζω να. Ωραία, πάμε στο θέμα που θέλω να σας πω. Προχθές το βράδυ γυρνούσα από κάπου που είχα πάει και όπως γυρνούσα με τσιμπάει μια μέλισσα το βράδυ. Τώρα αυτό πώς γίνεται δεν έχω ιδέα. Και το χέρι μου γίνεται έτσι. Όπως βλέπετε έχουν εξαφανιστεί αυτά εδώ που θα έχει κανονικά το χέρι εδώ στην πουνιά. Δείτε για παράδειγμα το άλλο πως είναι. Βλέπετε. Δεν είναι, έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Τι θες. Και εσείς τι πιστεύετε, έχει πριστεί πολύ ή λίγο? Πείτε κάτι στα σχόλια. Απλώς έτσι για να ξέρω. Σήμερα ξυπνάω το πρωί και είχε γίνει ακόμα μεγαλύτερο. Γι' αυτό έβαλα μια κρέμα που είχα για να... πώς να το εξηγήσω, καταλάβατε. Για να επουλωθεί για να υποχωρήσει το πρίξιμο τέλος πάντων. Και πιστεύω πως σε κάποιες μέρες θα έχει γίνει καλά. Προκειμένου να βγάλω πάλι με το άλλο σκυλί που είχατε δει που ξαπλώνει πάνω σε μαξιλάρια βίντεο, αλλά αυτά από αύριο. Και με το χάμστερ. Θέλω σε αυτό το βίντεο που κάνω να φτάσει 10, 15. Για part 2 θέλω 10 likes. Άμα μπορείτε να τα κάνετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επίσης να φτάσω 80 subscribers. Αλλά πάμε πίσω στο θέμα. Γράψτε επίσης κάτω στα σχόλια πόσο χρονό νομίζω ότι είναι το σκυλί μου. Γράψτε. Θέλω να μαντέψετε. Και πείτε για την ηλικία, πείτε και από τι βλέπετε το βίντεο κάτω στα σχόλια. Από τηλεόραση, από κινητό, από τάμπλετ. Και αυτά. Από ό,τι βλέπετε, έτσι για να ξέρω. Και πιστεύω κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο μας. Και θα τα πούμε σε επόμενο. Άμα φτάσει στα 10 likes θα κάνω και επόμενο. Τα λέμε, bye!